Καλώς ήρθατε αγαπημένοι μου φίλοι στο Solomon Mystique. Είμαι η Σουλαμίτισσα και σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για την εμπιστοσύνη που δείχνετε καθημερινά στο έργο μου. Ευχαριστώ για την αγάπη σας, τα χιλιάδες σχόλια, τα likes, τις κοινοποιήσεις, τις εγγραφές στο κανάλι, αλλά και για την εμπιστοσύνη που μου δείχνετε βρε παιδιά μέσα από τις προσωπικές συνεδρίες και τα διαδικτυακά μαθήματα χαρτομαντίας. Η σημερινή διαλογική ανάγνωση αποτελεί μία συμβολική και ψυχολογική ερμηνεία των καρτών και απευθύνεται σε όσους αισθάνονται ότι το μήνυμα συντονίζεται με τη δική τους κατάσταση. Λοιπόν, πάρτε μία βαθιά ανάσα, συγκεντρωθείτε στο πρόσωπο που σας ενδιαφέρει και επιλέξτε το πακέτο που σας ελκύει περισσότερο, δηλαδή αυτό που κάνουμε πάντα. Ο τίτλος της σημερινής εκπομπής είναι «Σε βλέπει ως το πεπρωμένο του? Τι νιώθει πραγματικά για σένα και ποια είναι η επόμενη κίνησή του ή ποια θα είναι η επόμενη κίνησή του?» Οι παρακάτω κάρτες θα μας το αποκαλύψουν, αρκεί να επιλέξετε, έτσι, με βάση και οδηγώ τη διαίσθησή σας. Λοιπόν, τώρα έχουμε το πρώτο πακέτο με την κίτρινη πετρούλα, έτσι το βλέπετε. Έχουμε το δεύτερο πακέτο με την πράσινη πετρούλα και έχουμε το τρίτο πακέτο με την πορτοκαλί πετρούλα. Συγκεντρωθείτε και επιλέξτε. Οραματιστείτε το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει ή ακόμη και δύο πρόσωπα αν έχετε και επιλέξτε τα ανάλογα πακέτα. Ας πούμε για το πρώτο πρόσωπο το πρώτο πακέτο ή για το δεύτερο πρόσωπο το τρίτο πακέτο, κάπως έτσι. Λοιπόν, άρα πιστεύω ότι επιλέξατε και για να μην καθυστερούμε και πλατιάζουμε, για τους φίλους και τις φίλες που επέλεξαν την κίτρινη πετρούλα, για να δούμε. Πολύ ωραία. Θα γυρίσουμε λίγο την κάμερα για να τα βλέπετε με μεγάλη προσοχή, να μην έχουμε ατυχήματα πάλι. Εντάξει, έχουμε εδώ πέρα την κάρτα, όπως βλέπετε. Θα τολμήσω να τη σηκώσω, πιστεύω να μην γίνει ατύχημα. Λοιπόν, έχουμε την κάρτα Star, τη βλέπετε. Settling. Η επόμενη κάρτα Sacrifice. Με προσοχή. Wending. Έτσι. Η άλλη κάρτα είναι Relax. Η επόμενη κάρτα είναι Doorway. Και η άλλη κάρτα είναι Dressing Up. Τη βλέπετε έτσι, παιδιά? Δεν ξέρω, είναι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Για να ρίξουμε και το άλλο πακέτο από την πρώτη στήλη, έτσι. Έχουμε 3 στήλες που αποτελούνται από 3 πακέτα. Λοιπόν. Δεν ξέρω κατά πόσο τα βλέπετε. Έτσι. Τα έχω φέρει λίγο πιο κοντά την κάμερα, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε λίγο
πώς σε βλέπει. Έχουμε την κάρτα της αυτοκράτηρας, το 5 πεντάκτηνο, το 7 των ξυφών, τη δικαιοσύνη, την εγκράτεια, τον άσο των ράβδων και το 6 των πεντάκτηνων. Αν και με αυτό μας έχει φύγει εδώ. Λοιπόν, τώρα με βάση αυτά θα συνδυάσουμε φυσικά και την τρίτη στήλη, από την πρώτη στήλη το τρίτο πακέτο. Έτσι. Έχουμε πολλούς συνδυασμούς εδώ. Ξαναγυρίζω την κάμερα. Λοιπόν, έχουμε την κάρτα Change, εδώ, τη βλέπουμε. Heartbreak. Travel. Έτσι, φαίνονται. Ωραία. Storm Warning. Έτσι. Unexpected. Όπως ακούστηκε. Unfinished business. Φαίνεται έτσι. Και wending. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε την ερμηνεία του πακέτου που συνδυάζει 3 τράπουλες. Λοιπόν, έχουμε το πρώτο πακέτο και ξεκινάμε. Εδώ σε βλέπει ως έναν άνθρωπο, βλέπουμε έτσι το star, κάρτα star που είδαμε πριν. Σε βλέπει ως έναν άνθρωπο που ξεχωρίζει από όλους τους προηγούμενους, δείχνει ότι σε θαυμάζει, σε εξιδανικεύει και πιστεύει πως διαθέτεις ιδιότητες που δύσκολα συναντά κανείς. Βλέπει σε σένα ελπίδα, έμπνευση και μία προοπτική για το μέλλον. Τώρα, η αυτοκράτηρα εδώ, και κάνοντας το συνδυασμό, τη βλέπουμε, ενισχύει θα έλεγα αυτή την εικόνα που σε βλέπει, έτσι, και σε αντιλαμβάνεται ως πρόσωπο με έντονη γοητεία, συναισθηματική ωριμότητα, θηλυκή ή ότι έχεις μία δημιουργική ενέργεια και μεγάλη αξία. Νιώθει ότι μπορείς να δημιουργήσεις μία σταθερή και ζεστή σχέση. Οπότε σε εμπιστεύεται. Παράλληλα όμως έχουμε το settling, έτσι, εδώ που ακολουθεί. Δείχνει ότι αναρωτιέται αν και εσύ θα έλεγα συμβιβάζεσαι ή γενικά αν πραγματικά διεκδικείς ως άνθρωπος αυτό που αξίζεις. Σε θεωρεί άνθρωπο που έχει περάσει δυσκολίες και πλέον δεν αποδέχεται εύκολα λιγότερα από όσα δικαιούται. Αυτό το τονίζω. Τώρα, τι νιώθει για σένα, με βάση τις καρτούλες πάντα. Τα συναισθήματά του είναι βαθιά, αλλά συνοδεύονται από εσωτερικές συγκρούσεις. Εδώ το 5 πεντάκτηνο, έτσι, αυτή εδώ η καρτούλα,
Τι βλέπουμε? Εδώ το 5 πεντάκτηνο δείχνει φόβο απώλειας, απόρριψης ή απόστασης. Υπάρχει μία αίσθηση ότι κάποια στιγμή ένιωσε πως σε έχασε και ότι δεν κατάφερε να εκφράσει όλα όσα πραγματικά αισθανόταν για σένα. Έτσι. Τώρα, το 7 σπαθί, εδώ, φανερώνει ότι κρατά σκέψεις για τον εαυτό του και δεν είναι απαραίτητα εξαπάτηση, παιδιά. Μπορεί να δείχνει φόβο, δεν θέλει να εκτεθεί συναισθηματικά ή δεν θέλει να παραδεχτεί την αλήθεια μέσα του. Την αλήθεια ότι έχει συναισθήματα για σας δηλαδή. Τώρα, εδώ συνδυάζοντας και την επόμενη κάρτα, το sacrifice που ακολουθεί, έτσι, αποκαλύπτει ότι πιστεύει πως για να είστε μαζί θα χρειαστεί να αφήσει πίσω του κάποιες συνήθειες, πρόσωπα ή ακόμη και καταστάσεις που τον κρατούν στάσιμο, που τον κρατούν δέσμιο, έτσι. Τώρα, ένα άλλο ερώτημα που προκύπτει. Θα υπάρξει προοπτική ουσιαστικής δέσμευσης ή θα παραμείνει επιφανειακή? Λοιπόν, η παρουσία της επόμενης κάρτας, ποια είναι? Πάρα πολύ ωραία. Wedding, έτσι. Και εδώ βλέπουμε και 2 φορές κιόλας, έτσι, μας έπεσε. Μαζί με την Justice και την Temperance είναι ένας ιδιαίτερα ισχυρός συμβολισμός, θα έλεγα. Είναι αυτός ο συνδυασμός τίθεται υπέρ μιας σοβαρής σχέσης ή και μιας σχέσης που μπορεί να οδηγηθεί και σε επίσημη δέσμευση, έτσι. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι ο γάμος είναι βέβαιος, αλλά δείχνει ότι το συγκεκριμένο πρόσωπο σε βλέπει ως άνθρωπο με τον οποίο θα μπορούσε να χτίσει μια σταθερή και κοινή πορεία. Οπότε αυτό να το λάβεις υπόψη σου. Τώρα, άλλο ένα ερώτημα. Αν θα υπάρξει επικοινωνία μεταξύ σας. Ο Άσος, εδώ που είδαμε, έτσι. Ο Άσος εδώ μπαστούνι δείχνει, έτσι, ή αλλιώς των ράβδων, δείχνει μια νέα αρχή μεταξύ σας. Έτσι. Θα έρθει μια επικοινωνία με πρωτοβουλία, θα έλεγα, ενθουσιασμό και με μια αφορμή που θα δοθεί, θα ανανεώσει τη σύνδεσή σας, το άτομο αυτό. Έτσι, η κάρτα, η επόμενη που ακολουθεί, το unexpected, έτσι, ενισχύει την πιθανότητα να συμβεί σε στιγμή που δεν το περιμένεις, να είναι κάτι ξαφνικό δηλαδή, να σε ξαφνιάσει ένα ξαφνικό γεγονός. Τώρα, τι θα γίνει στο προσεχές μέλλον με αυτό το άτομο? Έτσι. Η επόμενη κάρτα που ακολουθεί, μισό λεπτάκι να την πάρουμε κιόλας, είναι το doorway, έτσι. Παιδιά, είναι εμφανές νομίζω. Μισό λεπτό. Ναι, δηλώνει, γιατί ανακατευτήκαν. Δηλώνει ότι ανοίγει μια νέα πόρτα στη ζωή σου. Κλείνει οπότε ένας κύκλος και ξεκινά ένας άλλος κύκλος. Τώρα, μισό λεπτάκι. Έχει φύγει εδώ οι κάρτες. Το relax εδώ που ακολουθεί, το ανακάτειμο, ναι.
Το relax εδώ συμβουλεύει να μην πιέσεις τις εξελίξεις, γιατί να ξέρεις ότι όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις αυτή την κατάσταση, τόσο περισσότερο μπορεί να καθυστερήσει. Τώρα, εδώ το travel, τη βλέπουμε και αυτή την καρτούλα, δείχνει μια πιθανή μετακίνηση, όπως το βλέπουμε, ταξίδι ή συνάντηση που θα αλλάξει κάπως τη δυναμική της σχέσης και θα προχωρήσει παραπέρα αυτή η σχέση. Τώρα, έχουμε την επόμενη κάρτα μετά το travel, είναι το storm warning. Λοιπόν, αυτή η καρτούλα προειδοποιεί ότι πριν από την σταθεροποίηση, θα έλεγα, μπορεί να προηγηθεί μια έντονη συζήτηση ή μια περίοδος αναταράξεων με αυτό το άτομο. Ωστόσο οι κάρτες, οι επόμενες που ακολουθούν, δείχνει, έτσι, έχουμε τη δικαιοσύνη και την εγκράτεια δηλαδή, έτσι, εδώ είναι η εγκράτεια και εδώ είναι η δικαιοσύνη. Πολύ ωραία. Η δικαιοσύνη και η εγκράτεια που ακολουθούν είναι ότι υπάρχει μία δυνατότητα εξισορρόπησης και δίκαιης επίλυσης, θα έλεγα, του θέματος. Τώρα, το συμπέρασμα από το πρώτο πακέτο, αυτά ήταν, φίλοι μου. Το πρώτο πακέτο αποτελείται από 3 στήλες. Έτσι. Να ξέρετε, τις οποίες αναλύσαμε μόλις τώρα. Να το βάλουμε στη θέση του. Και το συμπέρασμα εδώ που εξαγάγουμε είναι, δείχνει ότι αυτό το πρόσωπο δεν σας αντιμετωπίζει επιφανειακά, έτσι, από ό,τι είδαμε δηλαδή και από ό,τι μπορώ να θυμηθώ. Σε βλέπει ως μια σημαντική παρουσία στη ζωή του και ότι έχεις χαρακτηριστικά που εμπνέουν ασφάλεια, θαυμασμό και προοπτική. Παρότι βέβαια υπάρχουν φόβοι για κάποιες παρελθοντικές πληγές, θα έλεγα, και δυσκολία στην έκφραση των συναισθημάτων, οι περισσότερες κάρτες που είδαμε, να ξέρετε, συγκλίνουν προς την αναζήτηση ισορροπίας, επανασύνδεσης, αλλά και ουσιαστικής δέσμευσης, θα έλεγα. Πολύ καλό αυτό. Το μέλλον λοιπόν δείχνει άνοιγμα νέων ευκαιριών, με πιθανότητα βέβαια μιας νέας αρχής που μπορεί να οδηγήσει σε μία πιο ώριμη και σταθερή σχέση με αυτό το άτομο. Εφόσον βέβαια, πάντα, το τονίζω αυτό, και οι δύο πλευρές κινηθούν, έτσι, με ειλικρίνεια, υπομονή και αμοιβαίο σεβασμό, παιδιά. Αυτά είναι βασικά για μία σχέση. Λοιπόν, τώρα να δούμε και τα ζώδια. Είναι το λιοντάρι, Λέων, Ζυγός, Εγώκερος και εδώ έχουμε τον ήλιο βασικά που αφορά το ζώδιο Λέων, θα έλεγα, πάλι Λέων. Έτσι, αυτά είναι τα ζώδιά μας. Και τα αρχικά των ονομάτων. Ας κάνουμε εδώ και αρχικά. Έτσι, θα το πάρω εδώ τώρα. Να τα ανακατέψω λίγο. Για να βγάλω.
Λοιπόν, τα αρχικά των ονομάτων είναι το μη, το κάπα, το νι, το θήτα και το σίγμα. Λοιπόν. Για να δούμε. Θα περάσουμε στο δεύτερο πακέτο, που και αυτό αποτελείται από 3 στήλες. Έτσι βλέπουμε 1, 2 και εδώ 3. Και πάνω εδώ έχουμε τις κάρτες με τα ζώδια. Έτσι. Τώρα για τους φίλους και τις φίλες που επέλεξαν την πράσινη πετρούλα, πάμε να δούμε και το δεύτερο πακέτο, για να δούμε τι ενέργειες έχει το δεύτερο πακέτο και κατά πόσο θα σας εκφράσει. Για να δούμε. Ωραία. Πάμε να δούμε. Και το τρίτο. Λοιπόν, έχουμε το συνδυασμό 3 τραπουλών. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα να δούμε το δεύτερο πακέτο. Έτσι. Και όπως είπαμε πάντα, πώς σε βλέπει, τι νιώθει για σένα και ποιες θα είναι οι επόμενες εξελίξεις μεταξύ σας. Εδώ έχουμε, για να μην σας κουράζω και τα αναφέρω όλα, έτσι, τέλος πάντων. Για να δούμε εδώ. Πάμε στο δεύτερο πακέτο, έτσι, τι νιώθει για σένα και τα λοιπά. Άρα, οι καρτούλες μας είναι οι εξής, για να τις δούμε λίγο, αναλυτικά. Έτσι. Έχουμε εδώ, θα τις σηκώνω παιδιά κιόλας, το alone time, θα τις πω γρήγορα, για να μην σας κουράζω. Connection, long distance, butterfly, imperfections. Τώρα κάτω η καρτούλα είναι. Μάλιστα. Surprise. Έτσι. Sparks. Και εδώ είναι οι καρτούλες της ταρό που ακολουθούν. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει. Και οι συμπληρωματικές κάρτες που βγάλαμε. Αυτά θα τα πούμε αργότερα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ το άτομο θα έλεγα ότι σε βλέπει, σε θαυμάζει, θα έλεγα παιδιά, έτσι. Και εδώ σε θαυμάζει, σε θεωρεί ότι έχεις αγγίξει την ψυχή του γενικά, έτσι. Μπορώ να πω ότι σε θεωρεί ένα ξεχωριστό πρόσωπο και πιστεύει εδώ ότι μαζί σου μπορεί να βιώσει κάτι αληθινό, έτσι, και εξαιρετικό. Τώρα, γενικά δείχνει, βλέπουμε τη βασίλισσα κούπα, έτσι που ακολουθεί, εδώ με το αστέρι σε θεωρεί ένα αληθινό άτομο, όπως βλέπουμε, έτσι.
Τώρα, η Βασίλισσα Κούπα δείχνει ότι σε αντιλαμβάνεται ως ένα άτομο, άτομο με έντονη διαίσθηση, συναισθηματική ωριμότητα και μεγάλη ικανότητα να αγαπάς βαθιά, έτσι. Νιώθει ότι μπορείς να καταλάβεις ακόμη και όσα δεν μπορεί να εκφράσει με λόγια. Δηλαδή έχετε μία σχέση τηλεπαθητική, έχετε μία σχέση, μία πολύ καλή επικοινωνία. Τώρα, παράλληλα όμως, εδώ επειδή ακολουθεί και το μύστερι, θεωρεί, παιδιά, ότι υπάρχει μεταξύ σας, εδώ οι κάρτες έχουν πέσει, έχουν μπερδευτεί, λοιπόν, το μύστερι εδώ δηλώνει ότι αποκαλύπτει ότι παραμένεις για εκείνον ένα μυστήριο, προσπαθεί να σε αποκωδικοποιήσει, αλλά δεν τα καταφέρνει, καμιά φορά δεν τα καταφέρνει. Υπάρχουν σκέψεις και πτυχές της προσωπικότητάς σου που εξακολουθούν βέβαια να τον γοητεύουν, έτσι, και να τον κάνουν να θέλει να σε ανακαλύψει περισσότερο ως άτομο. Τώρα, τι νιώθει για σένα? Οι κάρτες εδώ δείχνουν μία πολύ έντονη συναισθηματική σύνδεση, έτσι. Το 6 κούπα, λοιπόν, γενικά εδώ, μισό λεπτάκι, ναι, εδώ το 6 κούπα, το βλέπουμε, είναι μία από τις πιο ισχυρές κάρτες, έτσι. Είναι εμφανές, παιδιά, επειδή είναι πολλές οι κάρτες, μήπως δεν τα βλέπετε και τόσο καλά, γι' αυτό το λέω. Είναι μία από τις πιο ισχυρές κάρτες, έτσι, τι έλεγα, ναι, επανασύνδεσης και νοσταλγίας, έτσι. Σκέφτεται συνεχώς αυτό το άτομο, τις στιγμές που ζήσατε ή αισθάνεται ότι η γνωριμία σας αυτή δεν ήταν τυχαία, ήταν καρμική, έτσι. Εδώ έχουμε τους εραστές, μία πολύ καλή κάρτα, εξίσου πάρα πολύ καλή κάρτα, The Lovers, έτσι, που φανερώνει ότι φυσικά υπάρχει μία αληθινή έλξη, αλλά και μία, όχι μόνο αληθινή έλξη, αλλά και μία βαθιά εσωτερική επιλογή, να ξέρετε. Δεν πρόκειται μόνο για πάθος, απλά βλέπεις σε εσένα έναν πιθανό σύντροφο ζωής, έτσι. Τώρα, εδώ έχουμε βέβαια και τη φράση connection που επιβεβαιώνει αυτό που σας είπα, ότι αισθάνεται έναν ιδιαίτερο δεσμό μαζί σου, σαν να σας ενώνει κάτι που ξεπερνά την απλή γνωριμία, έτσι. Τώρα, τι σκέφτεται πάνω σε αυτό? Έχουμε την καρτούλα εδώ, Butterfly, δείχνει ότι πιστεύει πως η σχέση σας μπορεί να εξελιχθεί και να μεταμορφωθεί προς το καλύτερο, έτσι. Τώρα, το επόμενο όμως, μισό λεπτάκι, να τα σηκώνω κιόλας για να τα ξαναβλέπετε, το imperfections, έτσι, δείχνει ότι το άτομο αυτό έχει συνειδητοποιήσει βασικά ότι κανείς δεν είναι τέλειος, έτσι. Είναι βέβαια διατεθειμένος, έτσι, να αποδεχτεί τα ελαττώματα, αρκεί να υπάρχει ειλικρίνεια και αμοιβαίος σεβασμός μεταξύ σας. Τώρα, πολύ ωραία. Εδώ, η άλλη καρτούλα, το long distance, μπορεί να υποδηλώνει, έτσι, μία φυσική απόσταση μεταξύ σας ή μία δυσκολία στις συναντήσεις σας ή και μία συναισθηματική απομάκρυση, έτσι, που όμως αυτή η απομάκρυση δεν μπορεί να σβήσει αυτά τα συναισθήματα, γιατί έχουν χαραχτεί στην καρδούλα του, έτσι, έχουν χαραχτεί και έχουν παραμείνει, είναι βαθιά τα συναισθήματα, είναι σοβαρά τα συναισθήματα. Τώρα, τι τον εμποδίζει? Εδώ έχουμε διάφορα.
Τι τον εμποδίζει? Εδώ έχουμε το φίδι, snake. Δείχνει ότι υπάρχει επιρροή από τρίτο πρόσωπο. Έτσι. Ζήλια, τι άλλο, παρανοήσεις ή και κάποιους φόβους που δηλητηριάζουν τις σχέσεις σας. Τώρα ακολουθεί βέβαια και, να το, η επόμενη κάρτα, βλέπετε, είναι το toxic relationship, έτσι, το οποίο φανερώνει ότι μπορεί να κουβαλά κάποιες εμπειρίες το άτομο αυτό από μια δύσκολη προηγούμενη σχέση ή να εγκλωβίζεται, θα έλεγα, σε κάποια μοτίβα που δυσκολεύουν αυτή την εμπιστοσύνη. Τώρα, έχουμε το επόμενο, finances, έτσι, το οποίο δείχνει ότι υπάρχουν και κάποιες οικονομικές και επαγγελματικές, το βλέπουμε εδώ πέρα, υποχρεώσεις, οι οποίες βέβαια απορροφούν και ένα μεγάλο μέρος της ενέργειάς του. Τώρα, θα υπάρξει άραγε επικοινωνία μεταξύ σας? Εδώ βλέπουμε, για να δούμε λίγο και τις ταρό, γιατί τις αφήσαμε εδώ πέρα. Λοιπόν, για να δούμε λίγο. Έχουμε εδώ αν θα υπάρξει επικοινωνία. Εδώ έχουμε το χαρτί της επικοινωνίας. Αυτό έψαχνα, παιδιά, γιατί το είχα δει ότι είχε πέσει. Λοιπόν, είναι το χαρτί της επικοινωνίας αυτό, έτσι. Είναι ο υπότης εδώ των σπαθιών, που δείχνει μια γρήγορη επικοινωνία. Είναι πιθανό το άτομο αυτό να σου στείλει μήνυμα ή να επιδιώξει μια συνάντηση μεταξύ σας ξαφνικά, όταν βέβαια πάρει τη μεγάλη απόφαση, έτσι. Λοιπόν, οπότε έχουμε και έναν άλλο συνδυασμό εδώ, για να δούμε τις πρώτες κάρτες. Ξανά, όταν πάρει την απόφαση θα σας κάνει και έκπληξη, surprise, έτσι, που ενισχύει την πιθανότητα βέβαια μιας απρόσμενης εξέλιξης. Κάτι θα γίνει, κάτι θα συμβεί και που δεν θα το περιμένεις, αλλά θα είναι ευχάριστο. Τώρα, αν θα υπάρξει προοπτική μεταξύ σας στο μέλλον. Εδώ έχουμε πολλά φύλλα που δείχνουν την προοπτική, και το αστέρι και ο ήλιος, έτσι, και οι εραστές. Ο ήλιος βασικά μαζί με, έτσι, ο ήλιος εδώ, μαζί με τους εραστές, αν τα συνδυάσουμε, ο συνδυασμός αυτών των δύο χαρτιών, ο ήλιος και οι εραστές, δείχνουν ότι αποτελούν έναν πολύ αισιόδοξο συνδυασμό, δείχνουν μια χαρά, αμοιβαιότητα και μια δυνατότητα να χτιστεί μια σχέση βασισμένη στην ειλικρίνεια. Είναι πολύ καλός ο συνδυασμός. Τώρα, ποιο δεν είδαμε? Δεν είδαμε και αυτή την καρτούλα, το reconciliation, το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντική αυτή η καρτούλα. Αν υπάρχει ήδη χωρισμός μεταξύ σας ή απόσταση, έτσι, δείχνει πιθανότητα, γι' αυτό το είδα αυτό, μου έκανε το κλικ, για άτομα που είναι σε απόσταση μεταξύ τους ή έχουν χωρίσει, ή υπάρχει πιθανότητα επαναπροσέγγισης, να ξέρετε, και να είστε αισιόδοξοι, εφόσον βέβαια και οι δύο αφήσετε πίσω κάποιες παλιές πληγές, έτσι, κάποιες πληγές που ταλάνιζαν τη σχέση. Τώρα, τι θα γίνει στο προσεχές μέλλον? Μπορούμε να το δούμε και έτσι. Λοιπόν, τι δεν έχουμε δει εδώ για το προσεχές μέλλον? Ακολουθεί αυτή η καρτούλα, Sparks, πολύ καλή κάρτα, μιλά για αναζωπήρωση, παιδιά, η σπίθα μεταξύ σας δεν έχει σβήσει,
έχουμε την έλξη, θα αναζωπυρωθεί η έλξη και θα ανανεωθούν τα συναισθήματά του απέναντί σας. Λοιπόν, αισιόδοξα τα μηνύματα εδώ, έτσι, στο δεύτερο πακέτο. Δηλώνει ότι το άτομο αυτό φαίνεται, παιδιά, να οριμάζει συναισθηματικά και να αντιλαμβάνεται εδώ ότι δεν θέλει να χαθεί αυτή η σύνδεσή σας γιατί τη θεωρεί μοναδική. Αν κινηθεί βεβαίως με ειλικρίνεια και αφήσει πίσω του τους φόβους, τη ζήλια ή ακόμη και τις επιρροές τρίτων. Εδώ οι πιθανότητες για μία ουσιαστική, να ξέρετε, επανένωση αυξάνονται σημαντικά. Τώρα, αυτά ήταν τα μηνύματα του δεύτερου πακέτου και για τις φίλες και τους φίλους που επέλεξαν, έτσι, αυτό το συγκεκριμένο πακέτο. Θα δούμε και τα ζώδια και τα αρχικά των ονομάτων. Που αφορά το συγκεκριμένο πακέτο. Πολύ ωραία. Ωραία. Για να δούμε λίγο τα ζώδια, παιδιά. Μάλιστα. Εδώ είναι ο Σκορπιός, μας βγαίνει, ο Υδροχόος, ο Καρκίνος και ο Κρυός. Έτσι. Αυτά είναι τα ζώδια για το δεύτερο πακέτο. Να δούμε λίγο και τα αρχικά, παιδιά. Έχουμε το Νι, το Λάμδα, το Πι, το Β και το Ρο. 5, έτσι. 5 γράμματα. Πολύ ωραία. Για να πάμε στο επόμενο. Είναι και το τελευταίο πακέτο. Έτσι. Τώρα μπορούμε να πούμε και το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα, παιδιά, είναι... δεν είπαμε το συμπέρασμα. Ναι. Λοιπόν, στο δεύτερο πακέτο έχουμε, έτσι, μιλά για μία σχέση, όπως είπαμε, έτσι, με βαθιά συναισθηματική και ψυχική σύνδεση. Το πρόσωπο αυτό σε σκέφτεται, σε νοσταλγεί και αναγνωρίζει την αξία σου, βασικό, παρά τις δυσκολίες που υπάρχουν και τις αποστάσεις ή και τα προσκόμματα, η προοπτική είναι θετική, να ξέρετε. Οι κάρτες εδώ δείχνουν ότι η επικοινωνία μπορεί να αναζωπυρώσει τα συναισθήματά σας και να σας οδηγήσει σε μια πιο ώριμη και σταθερή σχέση. Έτσι. Το κλειδί είναι σε αυτή την περίπτωση να αφήσετε πίσω τις τοξικές συμπεριφορές που έχετε και να χτίσετε εμπιστοσύνη και να δώσετε χώρο στην αλήθεια των συναισθημάτων σας. Έτσι, η σύνδεση που υπάρχει μεταξύ σας εδώ έχει τις προϋποθέσεις να εξελιχθεί, να ξέρετε, σε μία ουσιαστική κοινή πορεία. Οπότε πάμε στο τρίτο πακέτο για τους φίλους και τις φίλες που επέλεξαν την πορτοκαλί πετρούλα. Λοιπόν,
Για να δούμε λίγο. Τις βάλω πιο εδώ τις κάρτες. Να μην μπερδευτούν πάλι. Και χαθούν μεταξύ τους. Έτσι. Πιστεύω τις βλέπετε. Λοιπόν. Πάμε τώρα στα επόμενα, στην ταρό μας. Ωραία. Ωραία. Και εδώ έχουμε 3 πακέτα. Έτσι. Ωραία. Το τρίτο πακέτο είπαμε περιλαμβάνει 3 στήλες. Έτσι. Το διευκρινίζω καλύτερα. Λοιπόν, το ερώτημα είναι πάλι πώς σε βλέπει, τι νιώθει για σένα βέβαια και ποιες εξελίξεις έρχονται στο προσεχές μέλλον. Αυτό θέλουμε να δούμε και εμείς, τις εξελίξεις. Λοιπόν, έχουμε την καρτούλα Toxicity. Μισό λεπτάκι. Τις εικόνα τις βλέπετε κιόλας. Anticipation. Βλέπουμε καλά. Τις βλέπετε, παιδιά, καλά. Right path. Ναι. Dreams. Gifts. Divine timing. Baggage. Έτσι. Ωραία. Baggage. Λοιπόν. Και συνεχίζουμε. Οι επόμενες είναι η ταρό βέβαια. Δεν χρειάζεται. Τις αναλύσουμε. Τα πούμε όλα. Λοιπόν, πάμε. Οι πρώτες ήταν αρκετές. Για να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, intuition. Έχουμε εδώ. Proposal. Το βλέπετε, παιδιά. Πολύ καλά. Romantic feelings. Δεν γίνει πέρδεμα πάλι. Mask. Εντάξει. Magnetic attraction. Liquid currents. Και εδώ έχουμε το spiritual. Okay. Awakening. Έτσι. Awakening. Ωραία. Ωραία, το εκφράσαμε. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πώς σε βλέπει τώρα αυτό το πρόσωπο. Για να δούμε. Το πρόσωπο αυτό, παιδιά, σε βλέπει ως κάποιον μισό λεπτάκι, να τα δούμε λίγο καλύτερα. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Ναι, το πρόσωπο αυτό σε βλέπει ως κάποιον που άλλαξε γενικά τον τρόπο που αντιλαμβάνεται την αγάπη. Έτσι. Εδώ δείχνει ότι θεωρεί πως μαζί σου, έτσι. Εδώ το άτομο αυτό πιστεύει ότι έχεις αλλάξει. Εδώ, βλέποντας, ξεκινάμε από με ένα από τα καλύτερα χαρτιά της τράπουλας. Ας ξεκινήσουμε έτσι. Γι' αυτό το πήρα από εδώ, από τη μέση. Να ξέρετε. Το The World δείχνει ότι θεωρεί πως μαζί σου μπορεί εδώ να ολοκληρωθεί
ένας σημαντικός κύκλος της ζωής του, έτσι, και να ανοίξει ένας νέος κύκλος, γιατί ο κόσμος δηλώνει ότι κλείνει ένας κύκλος και ανοίγει ένας νέος, ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή μας, έτσι. Τώρα, εδώ έχουμε τον Αυτοκράτορα, ξεκινάμε πάντα από τα καλύτερα φύλλα. Λοιπόν, έχουμε τον Αυτοκράτορα, μετά από τον κόσμο έχουμε τον Αυτοκράτορα, που είναι επίσης, δείχνει ότι σε σέβεται βαθιά, έτσι, σε θεωρεί ότι είσαι ένα άτομο που έχεις αξίες, αξιοπρέπεια, αλλά και σταθερότητα. Πολύ καλό αυτό. Παρότι δεν εκδηλώνεται πάντα εύκολα, αλλά σε βλέπει και ως πρόσωπο που αξίζει μία σοβαρή θέση στη ζωή του. Λοιπόν, οπότε πάμε εδώ τώρα. Το right path εδώ αποκαλύπτει ότι μέσα του πιστεύει πως η γνωριμία σας και εδώ δεν είναι τυχαία. Έτσι. Νιώθει ότι η ζωή εδώ σας έφερε κοντά για κάποιο σημαντικό λόγο. Έτσι. Τώρα, τι νιώθει για σένα? Για να δούμε τα χαρτιά που δηλώνουν συναισθήματα. Εδώ έχουμε ένα πολύ καλό χαρτί, τον υπότη κούπα. Έτσι. Knight of Cups. Εδώ είναι μία από τις πιο σημαντικές αυτές, τις ρομαντικές κάρτες θα έλεγα, της Ταρό, έτσι. Δείχνει ότι τα συναισθήματά του είναι αληθινά και ότι επιθυμεί να εκφράσει σε εσάς την αγάπη του, το ενδιαφέρον του, έτσι, και όλα αυτά με ειλικρίνεια. Τώρα, παίρνοντας μια άλλη κάρτα που θα μπορούσε να είναι σχετική με αυτή, για να δούμε λίγο, να το, ρομαντικά συναισθήματα. Ορίστε. Αυτή η κάρτα, Romantic Feelings, εδώ μας επιβεβαιώνει, θα έλεγα, υπάρχει και δεύτερη κάρτα δηλαδή, είναι ο υπότης κούπα, έτσι, αλλά είναι ή ο υπότης των κυπέλων, όπως θέλετε πείτε το, και έχουμε και τα ρομαντικά συναισθήματα που εδώ επιβεβαιώνει πως η έλξη δεν είναι μόνο σωματική μεταξύ σας, αλλά είναι και συναισθηματική, έτσι. Φαντάζεται στιγμές τρυφερότητας, πιστεύει ότι έχετε κοινά όνειρα μεταξύ σας και μία σχέση με ιδιαίτερη ουσία. Τώρα, εδώ, η επόμενη κάρτα που μας επιβεβαιώνει τα προηγούμενα είναι το Magnetic Attraction, το οποίο δείχνει και έντονη χημεία, δηλαδή υπάρχει και συναίσθημα και χημεία στον ερωτικό τομέα. Εδώ, ακόμη και όταν προσπαθεί αυτό το άτομο να απομακρυνθεί, δεν τα καταφέρνει, γιατί η σκέψη του επιστρέφει σε εσάς, παιδιά. Τώρα, τι σκέφτεται, αλλά δεν σας το λέει, το κρατάει κρυφό για τον εαυτό του. Για να δούμε τις σκέψεις. Λοιπόν, να το, οι κρυφές σκέψεις. Εδώ το The Moon, έτσι, είναι η σελήνη, η οποία δείχνει ότι υπάρχουν κάποιοι φόβοι, αβεβαιότητες και ανασφάλειες που νιώθει το άτομο, αλλά δεν τα εκφράζει. Μπορεί να φοβάται και την απόρριψη ή να μην είναι ακόμη έτοιμος, έτσι, να σας αποκαλύψει όσα αισθάνεται πραγματικά. Οπότε, κάτι άλλο σχετικό με αυτό, με τη σελήνη, έχουμε φυσικά τη μάσκ. Εδώ δείχνει ότι τα συναισθήματά του κρύβονται πίσω από μια μάσκα, θα έλεγα, ψυχραιμίας ή ολιγορίας. Εξωτερικά μπορεί να φαίνεται κάπως απόμακρος,
όμως εσωτερικά βιώνει πολύ έντονα συναισθήματα. Λοιπόν, τώρα εδώ, μία άλλη καρτούλα που θα μπορούσε να μας φανεί χρήσιμη από ό,τι βλέπω, είναι αυτή, The Hermit, ο ερημίτης φυσικά, φανερώνει ότι αυτό το άτομο χρειάζεται χρόνο, παιδιά. Χρειάζεται χρόνο για να ξεκουραστεί και για να κάνει μία ενδοσκόπηση. Αναζητά κάποιες απαντήσεις μέσα του, έτσι, πριν κάνει το επόμενο βήμα. Λοιπόν, τώρα, ποια εμπόδια υπάρχουν? Για να δούμε τα εμπόδια εδώ. Πού θα τα δούμε? Στην τοξική σχέση. Ποια κάρτα είναι σχετική με την τοξική που έπεσε, με την τοξική σχέση? Για να δούμε. Μισό λεπτάκι, εδώ. Να τη καρτούλα με την τοξικότητα. Πολύ ωραία. Toxicity μας είχε πέσει και το baggage, έτσι, που είδαμε, που το σχολίασα. Εδώ. Λοιπόν, αυτές οι δύο κάρτες δείχνουν ότι το άτομο αυτό κουβαλά, έτσι, στα μπαγάζια του, ας το πούμε έτσι, κουβαλά παλιές πληγές, απογοητεύσεις ή έχει κάποιες αρνητικές εμπειρίες, έτσι, στη ζωή του ή πέρασε από δύσκολες καταστάσεις στο παρελθόν και δεν μπορεί να εμπιστευτεί. Είναι καχύποπτο απέναντί σας, είναι επιφυλακτικό, έτσι. Όλα αυτά επηρεάζουν τον τρόπο και που σκέφτεται και που σχετίζεται με τους ανθρώπους, είτε αφορά τις φιλικές του σχέσεις, είτε τις συναισθηματικές, είτε τις ερωτικές, τέλος πάντων. Τώρα, τι άλλο μπορούμε να δούμε? Ποια άλλη κάρτα είναι αυτή που εκφράζει ότι αυτό το άτομο... ορίστε. Το έχουμε και αυτό. Ορίστε. Two of Pentacles. Το Two of Pentacles τι δείχνει? Ότι προσπαθεί να ισορροπήσει το άτομο αυτό. Έτσι. Έχει πολλές υποχρεώσεις, έχει διλήμματα. Οπότε τι σας έλεγα πιο πριν? Αυτό τώρα είναι ένα γεγονός που τον κάνει να καθυστερεί όσον αφορά τις αποφάσεις του. Δεν παίρνει εύκολα αποφάσεις το άτομο. Είναι επιφυλακτικό, καχύποπτο και κουβαλά παλιές πληγές. Τώρα, αυτό το αναλύσαμε. Κάτι άλλο που θα μπορούσε να μας φανεί χρήσιμο. Είναι ο ακόλουθος εδώ. Ποιος είναι? Ο ακόλουθος των ράβδων είναι. Page of Wands. Έτσι. Εδώ δείχνει, όπως ξέρουμε όλοι, ένα νέο μήνυμα και μια επικοινωνία και μια πιο αυθόρμητη, θα έλεγα, προσέγγιση από αυτό το άτομο. Έτσι, αυθορμητισμός. Τα μπαστούνια αφορούν και τα ζώδια της φωτιάς, όπως ξέρουμε, κρυός Λέων τοξότης, και αυτά τα ζώδια εκδηλώνουν έναν αυθορμητισμό, έναν παρορμητισμό, έτσι. Λοιπόν, η επόμενη κάρτα που δεν είδαμε, που είναι σχετική με αυτό, νομίζω είναι αυτή. Liquid Currents, έτσι, Currents, που δείχνει ότι ίσως αυτό το άτομο χρειαστεί, έτσι, να ξεπεράσει τους φόβους του για να μπορέσει να εκφραστεί. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει απαραίτητα, ρε παιδιά, ότι θα εμπλακεί το αλκοόλ, έτσι. Συμβολικά όμως βλέπω ότι δείχνει ότι θα βρει το θάρρος να μιλήσει, έτσι, κάποια στιγμή. Τώρα, αν υπάρχει προοπτική δέσμευσης με αυτό το άτομο. Ορίστε. Σήμα κατά τεθέν. Ορίστε, νάτι. Λοιπόν, έχουμε το proposal. Το proposal, λοιπόν, έτσι, μαζί με το Knight of Cups,
που είπαμε πριν από λίγο. Αυτές οι δύο καρτούλες, αυτή και αυτή, δηλώνουν ότι είναι βέβαια ένας ιδιαίτερα αισιόδοξος συνδυασμός. Έχουμε μια σοβαρή πρόταση, μια πρόταση γάμου, έτσι. Μια σχέση που επισημοποιείται ή μια σχέση που απολύγει σε συγκατοίκηση και μετέπειτα σε γάμο μελλοντικά. Πάντα βέβαια με επιφυλάξεις οι προβλέψεις, παιδιά, έτσι. Όταν υπάρχει, είπαμε, κατανόηση, επικοινωνία και ούτω καθεξής. Σεβασμός μεταξύ σας, εκτίμηση στη σχέση, έτσι. Τώρα, κάτι άλλο που είναι σχετικό με γάμους. Έχουμε... Μισό λεπτάκι να δω ξανά τις κάρτες, παιδιά, γιατί δεν τα ξέρω. Έχουμε εδώ το gift. Αυτό τι δείχνει, είναι η μεγαλύτερη προσφορά. Εδώ υπάρχει και αμοιβαία κατανόηση, άρα θα υπάρξει μεταξύ σας, έτσι, αμοιβαία κατανόηση και συναισθηματική ωριμότητα. Οπότε όλα καλά. Τώρα, ποια άλλη κάρτα δεν αναλύσαμε? Είναι αυτή εδώ. Divine Timing. Εδώ μας υπενθυμίζει ότι κάθε εξέλιξη βέβαια θέλει και το δικό της χρόνο για να καταλήξει κάπου. Έτσι. Και η βιασύνη μπορεί να λειτουργήσει και αρνητικά όσον αφορά τις εξελίξεις. Μη βιάζεστε, λοιπόν. Τώρα, τι δείχνει το προσεχές μέλλον με αυτό το άτομο? Το μέλλον εδώ ανοίγει έναν κύκλο, έτσι, βαθιάς θα έλεγα, μεταμόρφωσης, ας το πούμε έτσι. Έχουμε, ποια κάρτα δηλώνει κάτι για τη μεταμόρφωση? Έχουμε αυτή εδώ την κάρτα. Spiritual, έτσι, awakening. Τη βλέπουμε. Λοιπόν, αυτή η κάρτα δείχνει ότι και οι δύο βέβαια έχετε κάποια σημαντικά μαθήματα να πάρετε όσον αφορά αυτή τη δέσμευση. Έτσι. Και μετά τι θα ακολουθήσει, μετά από αυτό φυσικά, τι αφήσαμε? Για να δούμε αυτή την καρτούλα. Που πάει με την προηγούμενη, έτσι, είναι το Dreams. Σε προτρέπει εδώ να εμπιστευτείς τη διαίσθησή σου, έτσι, και να μην απολύψεις ή εγκαταλείψεις αυτό που πραγματικά επιθυμεί η καρδιά σου, έτσι. Οι κάρτες εδώ δείχνουν ότι αφού ξεπεραστούν οι φόβοι και οι παλιές, ας το πούμε, αποσκευές του παρελθόντος, μπορεί να δημιουργηθεί μία σχέση πιο ώριμη, πιο αυθεντική και περισσότερο συνειδητή και από τις δύο πλευρές. Τώρα, ωραίο το πακέτο μας. Πιστεύω να σας κάλυψα. Έτσι, παιδιά. Να τα μαζέψουμε λίγο. Πολύ ωραία. Για τους φίλους και τις φίλες που επέλεξαν το τρίτο πακέτο και την πορτοκαλί πετρούλα, έτσι, με τις 3 στήλες. Λοιπόν, ανακεφαλαίωση βέβαια, τα θυμόμαστε. Εδώ μιλά για μία έντονη καρμική, όπως είδα πριν, και μεταμορφωτική σύνδεση θα έλεγα. Το πρόσωπο εδώ σε βλέπει ως κάποιον ή κάποια που μπορεί να αλλάξει τη ζωή του, όμως πριν αυτό το πρόσωπο προχωρήσει, χρειάζεται επειγόντως, παιδιά, να θεραπεύσει φόβους και εμπειρίες του παρελθόντος, έτσι. Τώρα, τα συναισθήματα εδώ είναι υπαρκτά και βαθιά, έτσι θα έλεγα, αλλά η έκφραση αυτή των συναισθημάτων απαιτεί ιδιαίτερο χρόνο και ωριμότητα
Οι κάρτες βέβαια δείχνουν μία προοπτική για ουσιαστική δέσμευση και σταθερότητα μεταξύ σας, αρκεί βέβαια να υπάρξει ειλικρίνεια, υπομονή και αμοιβαία εμπιστοσύνη. Έτσι. Τώρα, για να δούμε τα ζώδια της τρίτης στήλης. Έχουμε τους διδύμους, τους Ιχθύς, το βλέπουμε, τον Ταύρο και τον Τοξότη. Έτσι, αυτά είναι τα ζώδια του τρίτου πακέτου. Για να δούμε λίγο και τα ονόματα. Αυτό τα ανακατεύω πίσω, παιδιά, αλλά τι να κάνω. Έχουμε το ε, το όμικρον, το α, το χ, έτσι. Για να δούμε τώρα. Το χ, έτσι, το βλέπετε, και το γιώτα, 5. Ωραία. 5 αρχικά ονομάτων, επωνύμων κτλ. Λοιπόν, μία ακόμη εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, σας ευχαριστώ πολύ που ταξιδέψατε μαζί μου σε αυτή την συμβολική ανάγνωση των καρτών. Να θυμάστε αυτό που λέω πάντα, πως οι κάρτες λειτουργούν ως ένας καθρέφτης σκέψεων, συναισθημάτων και δυνατοτήτων. Δεν καθορίζουν, να ξέρετε, με βεβαιότητα το μέλλον, αλλά μπορούν να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, τις σχέσεις μας και τις επιλογές που ανοίγονται μπροστά μας. Να ξέρετε, αν το σημερινό μήνυμα άγγιξε την καρδιά σου, άφησε ένα like, γράψε μου στα σχόλια ποιο πακέτο επέλεξες και σε ποιο σημείο ένιωσες ότι σε εξέφρασε περισσότερο. Αν δεν έχεις ήδη εγγραφεί, κάνε εγγραφή στο Solomon Mystic και ενεργοποίησε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνεις καμία νέα εκπομπή, τις ζωντανές μεταδόσεις, τα διαδικτυακά μαθήματα χαρτομαντίας και τις νέες αναλύσεις μας. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη, να ξέρετε, συνάντησή μας, εύχομαι το φως να φωτίζει το δρόμο σου. Η διαίσθησή σου να γίνεται ο πιο αξιόπιστος οδηγός σου και κάθε απόφαση που παίρνεις στη ζωή σου να σε φέρνει πιο κοντά στην αγάπη, στην εσωτερική γαλήνη, νυφαλιότητα και την εξέλιξη που πραγματικά αξίζεις. Γιατί αξίζεις, αυτό να το θυμάσαι. Να είστε όλοι καλά, με αγάπη η Σουλαμίτισά σας. Ευχαριστώ πολύ.